Λοιπόν, επιστρέφουμε στην επικαιρότητα. Θα έχετε ενδεχομένως ενημερωθεί ότι χθες είχαμε μία νέα υποψηφιότητα για τον Δήμο Αθηναίων. Ο κύριος Γιώργος Βουλγαράκης, επί 20 ετία βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, επί πολλά χρόνια υπουργός των κυβερνήσεων Καραμανλή, ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του με τον συνδυασμό του, τον οποίο ονομάζει Αθήνα και πάλι Αθήνα. Ο κύριος Βουλγαράκης είναι στην τηλεφωνική γραμμή και τον ευχαριστούμε πολύ που ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας. Καλό μεσημέρι, κύριε Βουλγαράκη. Καλό μεσημέρι. Είναι και η πρώτη μου συνέντευξη ως υποψήφιος δήμαρχος. Ωραία, θα την προσέξουμε ιδιαίτερα. Πολλά χρόνια έχουμε να μιλήσουμε. Ακριβώς. Ναι. Τώρα έχω μια απορία. Σας θυμάμαι ως βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και υπουργό της στις δημοτικές εκλογές να κυνηγάτε τους αντάρτες από πίσω, να τους μεταπείσετε να μην πληγώσουν την παράταξη. Και σήμερα εσείς χθες μάλλον ανακοινώσατε και κάνετε ακριβώς το ίδιο. Γίνεστε εσείς δηλαδή ο αντάρτης, διότι είναι γνωστό ότι η Νέα Δημοκρατία έχει έναν εκλεκτό, παρότι στο Δήμο Αθηναίων δεν υπάρχουν χρήσματα. Γιατί το κάνετε? Μιλάτε για άλλες εποχές καταρχήν. Η Ελλάδα πέρασε από το 1974 και μετά μέσα από πολλές φάσεις. Υπήρξε η φάση του έντονου κομματισμού, όπου τα πάντα τα έβλεπε κανείς μέσα από το διαθελαστικό φακό των κομμάτων. Πράσινη, κόκκινη, μπλε, μαύρα, θυμάστε τα καφενεία, τα πράσινα, τα κόκκινα κτλ. Και πράγματι υπήρξε μια περίοδος όπου τα πάντα ξεκινούσαν και κατέληγαν στο τι κόμμα είσαι, σε ποιον ανήκεις, ποιανού είσαι, αλλά και μέσα στα κόμματα σε ποιον αρχηγό είσαι, αν είσαι και ούτω καθεξής. Αυτές οι εποχές έχουν παρέλθει ανεπιστρεπτή και νομίζω και η καταγραφή των πολιτικών δυνάμεων στις τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις το δείχνει με τον καλύτερο τρόπο. Από την άλλη μεριά, οι τοπικές κοινωνίες έχουν αρχίσει και αυτοεκφράζονται. Ο Δήμος Αθηναίων δεν είναι ένας οποιοσδήποτε δήμος. Είναι μια πολιτική μάχη η μάχη του Δήμου Αθηναίων, διότι τα πολιτικά συμπεράσματα από τις δημοτικές εκλογές την πρώτη Κυριακή των εκλογών από 5 δήμους και 13 περιφέρειες θα βγουν. Η πολιτική μάχη. Θα μου επιτρέψετε να μην συμφωνήσω μαζί σας. Ως πολίτης καταρχήν θα μου επιτρέψετε να μην συμφωνήσω μαζί σας. Παρακαλώ. Διότι ως πολίτης, όχι ως υποψήφιος δήμαρχος, εγώ ενδιαφέρομαι για την πόλη μου. Ναι. Το αν εκλεγεί κάποιος δήμαρχος ο οποίος έχει μια συγκεκριμένη ταμπέλα, που δεν υπάρχουν στην Αθήνα ταμπέλες, πήρησαν παρόδο, δεν υπάρχουν χρήσματα, δεν σημαίνει ότι έχουν λυθεί τα προβλήματά μου. Το ότι συμφωνώ ιδεολογικά με την Α, τη Β ή τη Γ πολιτική επιλογή, που συμφωνώ προφανώς, στην Δημοκρατία είμαι εγώ, πήρησαν παρόδο, δεν σημαίνει ότι επειδή θα κερδίσει ένα κόμμα έχουν λυθεί τα θέματα. Εμένα ως Αθηναίο πολίτη με ενδιαφέρει η ουσία του ζητήματος. Δηλαδή, να σου το πω διαφορετικά. Εγώ έχω διαγράψει μια πολύ μεγάλη πορεία στην πόλη, όπως πολύ σωστά είπατε, σαν βουλευτής. Ναι, ως βουλευτής της Α Αθήνας, που είναι τα όρια του Δήμου Αθηναίων. Οι συμπολίτες μου έκαναν την πολύ μεγάλη τιμή να με αναδεικνύουν για 20 και πλέον χρόνια βουλευτή της. Γιατί δεν πάτε εκεί πάλι? Αισθάνομαι ότι τώρα. Γιατί δεν πάτε στο ψηφοδέλτιο των βουλευτικών εκλογών? Μόνο με αυτό. Διότι θέλω να ασχοληθώ μόνο με αυτό. Με το Δήμο. Βλέπετε, κύριε Παπαδόπουλε, σε την παγίδα πέφτετε. Στην παγίδα. Δώστε μου ένα λεπτό. Πέφτετε ακριβώς στην παγίδα στην οποία δεν πρέπει κανείς να πέσει. Δηλαδή, ο Δήμος Αθηναίων, γιατί πάντα από τα πολλά και ωραία προγράμματα που κατά καιρούς ακουγόταν, στο τέλος της ημέρας ένα μόνο 10, maximum της 100 από αυτά ολοκληρωνόταν. Ξέρετε γιατί? Γιατί θεωρείται ένα σκαλοπάτι για κάτι παραπάνω. Και τι μου πάτε εσείς? Γιατί δεν πάτε εκεί? Μα δεν θέλω να πάω εκεί. Θέλω να πάω στο Δήμο. Και θέλω να με ψηφίσετε, κύριε Παπαδόπουλε, εσείς προσωπικά που μιλάω τώρα. Μισό λεπτό. Ναι, υπάρχει ένα Και εσείς, κύριε. Και εγώ στη Β. Από εμάς ψήφο δεν παίρνετε, κύριε Βουλγαράκη, αλλά δεν θα πάρει και κανένας άλλος αν αυτό σας παρηγορεί. Νωρίτερα να κάνω τα κουμάντα μου. Αλλά σας ακούει πολλοί κόσμος που ψηφίζει στην Α. Το ελπίζω. Ελάτε όμως τώρα εδώ να πούμε τη γλώσσα της αλήθειας. Διάβαζα δημοσιεύματα προημερών που έλεγε ο Βουλγαράκης περιμένει ένα ραντεβού από το Μητσοτάκη γιατί θέλει να πολιτευτεί στην Α Αθήνας ξανά και δικαίωμά του. Ναι. Μήπως λοιπόν κατεβαίνετε στο Δήμο Αθηναίων επειδή δεν εξασφαλίσατε μια θέση στο ψηφοδέλτιο της Α Αθήνας? Κύριε Χιώτη, θεωρείτε ότι από αντίδραση κατεβαίνω, εκθέτω τον εαυτό μου? Ερωτώ, με βάση τα δημοσιεύματα. Απαντώ ρητορικά. Ναι. Θεωρείτε ότι από αντίδραση εκθέτω τον εαυτό μου στο σύνολο των εκλογέων του Δήμου Αθηναίων δεν μπορούσα τόσα χρόνια να βγω βουλευτής αν ήθελα? Εδώ υπήρχε ανοιχτή πρόταση από το Λάος όταν έπαιρναν διψήφια νούμερα. Από το ΑΝΕΛ όταν παίρνουν διψήφια νούμερα. Ναι. Δεν είναι το θέμα μου εμένα η Βουλή. Εγώ έχω υπηρετήσει στη Βουλή 20 χρόνια.
Έχω κάνει υπουργός περίπου 10. Έχει κλείσει αυτός ο κύκλος, λέτε. Θεωρώ ότι τώρα με την εμπειρία που έχω, την ωριμότητα που έχω και με τη γνώση που πήρα από τα υπουργεία από τα οποία πέρασα, διότι πέρασα από υπουργεία που είναι πολύ συναφή με την Αθήνα και ξέρω ακριβώς... όχι, αλλά το πολιτισμού, ναι. Το ναυτιλίας δεν έχει καμία σχέση. Το ναυτιλίας όμως, κύριε Χιώτη, εγώ έφερα την Κόσκο στην Ελλάδα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ξέρω πώς να γίνονται επενδύσεις σε μια πόλη. Ξέρω αυτό τι εννοείται. χρειάζεται, καταλάβατε. Αυτό έχετε δίκιο, ναι. Είναι μια μέθοδος. Δεν είναι το που είσαι κάθε φορά. Η Κόσκο, σας θυμίζω, έκλεισε 45 μέρες χωρίς ένσταση από τους μειοδότες. Ναι, ήταν καλή. Αυτό που λέμε όλοι invest in Athens, αυτό που λέμε invest in Athens, κάπως γίνεται, κύριε Χιώτη. Ναι. Εγώ μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά, καταλάβατε. Μήπως αναζητείτε μια δικαίωση κάτω από με αυτή την προσπάθεια να διεκδικήσετε το Δήμο της Αθήνας? Κύριε Παπαδόπουλε, καταλαβαίνω ότι το παραπολιτικό κομμάτι όλης της υπόθεσης είναι πάντα πιο ενδιαφέρον γενικά. Δεν θα το αποφύγετε, γι' αυτό σας το ρωτάμε από την πρώτη συνέντευξη. Τουλάχιστον από τη δεύτερη να μην σας ξαναρωτάνε αυτά τα πράγματα. Όχι, κύριε Χιώτη, κύριε Παπαδόπουλε, σας απαντάω πάρα πολύ ευθέως. Ναι. Έχω πάρα πολύ μεγάλο κέφι, όρεξη και δύναμη να ασχοληθώ με την πόλη που ζω, εργάζομαι, ζουν και μεγαλώνουν τα παιδιά μου. Πάντα το ήθελα. Αν ανατρέξετε σε παλαιότερα δημοσιεύματα, παλαιότερο δημοτικό αναμετρήσεων. Ναι, και παλιά παίζετε ως υποψήφιος δήμαρχος. Μου είχε προταθεί να πάω. Άλλες φορές πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας μου είπε, σε παρακαλώ Γιώργο, μην πας, κάτσε, θέλω στην κυβέρνηση. Εγώ ο ίδιος είχα εκδηλώσει τον ενδιαφέρον παλαιότερα. Είναι κάτι το οποίο το θέλω. Προσέξτε, εγώ δεν θέλω το Δήμο για να πάω να γίνω βουλευτής. Δεν το θέλω για να πάω να γίνω πρόεδρος κόμματος. Δεν το θέλω για να πάω να γίνω υπουργός. Δεν το θέλω για τίποτα. Θέλω στο βαθμό που οι συμπολίτες μου το κρίνουν, γιατί μπορεί και να μην το κρίνουν. Μπορεί να μου πούνε, Γιώργο, καλό παιδί και ωραίος είσαι, κάτσε στην άκρη, κάτσε σπίτι σου. Μπορεί και αυτό. Ναι. Όμως στο βαθμό που μπορώ εγώ και που αισθάνομαι τις δυνάμεις μου, θέλω να συνεισφέρω στην πόλη η οποία με τίμησε επί 20 χρόνια στις πρώτες θέσεις των ψηφοδελτίων. Ξέρετε ποιος είμαι, πολιτική ταυτότητα έχω, δεν κρύφτηκα ποτέ από κανένα, δεν μπορώ και να κρυφτώ από κανένα, δηλαδή και να το έλεγα θα μην πίστευε κανένας. Με τον κύριο Μπακογιάννη έχετε μιλήσει? Θέλω να πω, με τον κύριο Μπακογιάννη έχετε μιλήσει, θέλω να πω αν δεν βγείτε στο δεύτερο γύρο, ποιον θα στηρίξετε? Ακούστε, αυτό το ερώτημα είναι καλό να το απευθύνετε στους άλλους. Ποιοι θα με στηρίξουν στο δεύτερο γύρο που θα βγω? Εντάξει, προφανώς κανείς δεν ομολογεί ότι δεν θα είναι στο δεύτερο γύρο από τον πρώτο. Αλλά να σας πω όμως κάτι άλλο με την ευκαιρία που μου λέτε. Επειδή ξέρετε ότι θα αντιμετωπίσετε την κριτική ότι πληγώνετε μία επιλογή παραταξιακή. Είναι δεδομένο για σας ότι αν δεν περάσετε στο δεύτερο γύρο θα στηρίξετε τον υποψήφιο που στηρίζει και η Νέα Δημοκρατία ή όχι? Ή μπορεί να σας δούμε να στηρίζετε Γερουλάνο ή ακόμα και Ηλιόπουλο, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Να τα δούμε τα θέματα ένα-ένα. Ναι. Καταρχήν, εξ όσων γνωρίζω, και νομίζω γνωρίζω πάρα πολύ καλά, δεν υπάρχουν κομματικές επιλογές με τη μορφή των χρημάτων. Δεν υπάρχουν, αλλά τώρα τι κάνει νιάου στα κεραμίδια? Οι γάτες, όχι εγώ πάντως. Λοιπόν, αναφερόμαστε τώρα σε κάτι άλλο. Ακούστε κάτι. Αυτός ο εκλογικός νόμος και αυτή η ερώτηση, καταλαβαίνω το ενδιαφέρον της, όμως η ουσία είναι η εξής. Αυτός ο εκλογικός νόμος. Όχι, θέλω, ξέρετε γιατί σας την κάνω? Γιατί θέλω να καταλάβω αν ο Γιώργος Βουλγαράκης έχει σκοπό κάποια στιγμή να πληγώσει την παράταξή του ή θα παραμείνει πιστός σε αυτό που λένε και κομματικό καθήκον όπως έκανε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Ο Γιώργος Βουλγαράκης, κύριε Χιώτη, δεν θα βρείτε ούτε μία δήλωσή του ποτέ εναντίον της Νέας Δημοκρατίας. Πρώτον. Δεύτερον. Ναι, αυτό εξακολουθεί να ισχύει. Άσε με να ολοκληρώσω. Δεν θα ακούσετε σε όλο τον προεκλογικό αγώνα ούτε μία δήλωσή του εναντίον του κόμματος από το οποίο προέρχεται. Τρίτον, δεν θα ακούσετε καμία δήλωση εναντίον υποψηφίων, συνυποψηφίων, ανθυποψηφίων, τα ελληνικά είναι και πλούσια γλώσσα όπως ξέρετε, που συμμετέχουμε σε αυτή την κούρσα. Τελεία παύλα. Τώρα, αυτός ο εκλογικός νόμος επιβάλλει συμμαχίες. Δεν είναι θέμα αν θέλω εγώ να συνεργαστώ με τον Α, το Β, το Γ, το Δ, ούτε αν οι άλλοι θέλουν να συνεργαστούν με μένα το Β, το Γ και τον Ε. Όλοι πρέπει τουλάχιστον 2 με 3 να συνεργαστούν με όλους. Διότι και ακόμα και ο πρώτος, δεδομένου ότι δεν θα έχει πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Επομένως το ερώτημα είναι κενό. Αναγκαστικά θα συνεργαστείς. Δημοτικό Σύμβουλο, λοιπόν. Αν δεν βγείτε, θα είστε Δημοτικό Σύμβουλο του κ. Μπακογιάννη. Θέλω να πω ότι δεν έχετε πρόβλημα να συνεργαστείτε με τον Μπακογιάννη. Αυτό ρωτάω. 2 λεπτά. Εγώ δεν θα είμαι Δημοτικό Σύμβουλο κάποιου άλλου. Εγώ ήμουν μια δημοτική παράταξη και θα είμαι
ο επικεφαλής της παράταξης αυτής. Δεν είναι δημοτικός σύμβουλος κάποιου άλλου. Δεν θα αρνηθείτε λοιπόν συνεργασία με τον κύριο Μπακογιάννη? Με κανένα. Ούτε με τον κύριο Ηλιόπουλο? Προσέξτε, είναι αναγκασμένοι όλοι οι επικεφαλείς να συνεργαστούν. Το καταλαβαίνετε. Είναι αναγκασμένοι. Δεν είναι θέμα επιλογών. Τώρα, ότι εγώ είμαι όμορος με τον κύριο Μπακογιάννη είναι προφανές. Δεν το συζητάμε αυτό. Αυτό λέω. Όμως, δεν το συζητάμε αυτό. Νέα Δημοκρατία είμαι, Νέα Δημοκρατία είναι, φαντάζομαι. Συνεπώς, αυτά δεν τα συζητάμε. Φαντάζεστε. Δεν είναι Νέα Δημοκρατία ο κύριο Μπακογιάννης? Είναι Παπαδενίνα. Όχι, φαντάζομαι. Όχι. Δεν σιγότερα. Εντάξει, μην παρεξηγηθούμε. Εσείς φαντάζεστε ότι είσαστε Νέα Δημοκρατία? Τον εκτιμώχη δεν θα το κοστεύω. Προσέξτε. Αυτός ο εκλογικός νόμος επιβάλλει συμμαχίες. Να σας πω κάτι άλλο. Θέλετε να σας πω ποιος είναι ο βασικός λόγος που με έκανε να ασχοληθώ με το κομμάτι αυτό? Η πρώτη προτεραιότητα για μένα είναι η ασφάλεια. Ναι. Δηλαδή αισθάνομαι σαν πολίτης αυτής της πόλης, περπατάω. Ξέρετε, μου δίνετε μια ευκαιρία να πω το εξής. Εγώ είχα την ευκαιρία 20 χρόνια να είμαι βουλευτής της πόλης, έτσι, και να είμαι και υπουργός κτλ. Δηλαδή, αν θέλετε να είμαστε ειλικρινείς, στην πραγματικότητα δεν είχα και πολύ σχέση με την κοινωνία. Σας το εξομολόγομαι. Όμως έχω κάνει και 10 χρόνια απλός πολίτης. Δηλαδή έχω περπατήσει στην πόλη, με έχει τρακάρει αμάξι στην πόλη, έχω μπει στα πάρκα, έχω κάνει σε γκισέ. Ξέρω δηλαδή και τι θέλει να κάνει ένας ο οποίος είναι από πάνω προς τα κάτω και τι θέλει να κάνει, τι ζητάει ένας ο οποίος είναι από κάτω προς τα πάνω. Για μένα το πρώτο θέμα είναι η ασφάλεια. Έχετε δίκιο σε αυτό. Το πρώτο θέμα, δηλαδή προσέξτε, γιατί δημιουργήθηκαν οι πόλεις? Γιατί οργανώθηκαν οι κοινωνίες ιστορικά? Η βασική ανάγκη που οδήγησε σε αυτή την κοινωνική οργάνωση ήταν το αίσθημα που να αισθάνεται κάποιος ασφαλής. Αυτή η αίσθηση στην πόλη μας δεν υπάρχει. Έχω μια τελευταία ερώτηση. Με τον κύριο Μητσοτάκη το έχετε συζητήσει? Από την ώρα που δεν υπάρχει, δεν μπορούμε να μιλάμε πιστικά για ανάπτυξη, κύριε Χιώτη. Με τον κύριο Μητσοτάκη το έχετε συζητήσει, κύριε Βουλγαράκη, το θέμα? Δύο λεπτά. Και όταν λέω ασφάλεια, άσε να ολοκληρώσω που το είναι σημαντικό για μένα και σας εξηγώ τον λόγο. Όταν λέω ασφάλεια, δεν εννοώ με τη στενή της έννοια. Δηλαδή δεν εννοώ, ας πούμε, μόνο με την εγκληματικότητα που συνespάει τη σκέψη μας. Είναι το πεζοδρόμιο που δεν περπατιέται. Είναι οι δρόμοι που είναι γεμάτοι λακκούβες. Είναι τα πάρκα που δεν μπορούν να χαρούν τα παιδιά μας. Είναι δηλαδή πολλά. Και δεν είναι ιδεολογικά. Εγώ λοιπόν για αυτά είναι πρώτα στην ατζέντα μου, για αυτά θα παλέψω και θα παλέψω πάρα πολύ σκληρά γιατί τα ξέρω και πώς γίνονται σαν υπουργός που τα έχω ζήσει. Σας ρώτησε κάτι ο Νότης. Δεν άκουσα. Με τον κύριο Μητσοτάκη, λέω, το έχετε συζητήσει το θέμα, έχετε προσπαθήσει να μιλήσετε μαζί του? Όχι, δεν το έχω συζητήσει καθόλου. Με τον κύριο Καμένο το έχετε συζητήσει? Όχι. Προσέξτε, δεν θα επιδιώξετε στήριξη από τον κύριο Καμένο? Διότι πρόσφατα ο κύριος Καμένος μου είπε, αν κατέβει ο Βουλγαράκης, εγώ θα στηρίξω ο Βουλγαράκη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούστε, ο Πάνος είναι φίλος μου. Και ο Καρατζαφέρης το πει δημόσια. Και ο Γιώργος είναι φίλος μου. Και η Παπαρίγα να το πει δημόσια, θα την ευχαριστήσω. Και ο Κουτσούμπας να το πει, και ο Τσίπρας να το πει, και όποιος θέλει να με βοηθήσει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ είμαι ανεξάρτητος συνδυασμός. Βέβαια προέρχομαι από ένα κόμμα, έχω μια συγκεκριμένη ταυτότητα, όλοι το ξέρουμε αυτό. Αλλά από εκεί πέρα δεν εκπροσωπώ και δεν εκφράζω κανένα. Δηλαδή, αν κερδίσω εγώ, αν γίνω εγώ δήμαρχος, θα νικήσει η Αθήνα. Αν χάσω εγώ, θα χάσω εγώ προσωπικά. Δεν εκφράζω κάποιον άλλον. Δεν εκπροσωπώ κάποιον άλλον. Δεν έχω κάποια άλλη ταυτότητα. Ωραία. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Θα θέλαμε πολύ να πούμε κι άλλα πράγματα. Έχουμε φίλους στην Αλφα Αθηνών, φαντάζομαι. Έχουμε φίλους και θα πούμε τα καλύτερα, να είστε ήσυχος. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία σας ευχόμαστε. Να είστε καλά. Γεια σας. Ο κύριος Γιώργος Βουλγαράκης ήταν στη τηλεφωνία.